Ονομάζομαι Παντελής Νικολαίδης και είμαι υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Ηλίου. Γεννήθηκα, μεγάλωσα και κατοικώ μόνιμα στο Ήλιο, στην περιοχή Ραδιοφωνία. Τα μαθητικά μου χρόνια τα πέρασα στα δημόσια σχολεία της πόλης μας, όπου αποφοίτησα από το 5ο Γενικό Λύκειο Ηλίου. Είμαι πτυχιούχος του Τμήματος Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, με ειδίκευση στα άτομα με ειδικές ανάγκες και μεταπτυχιακό στην οργάνωση και διοίκηση της εκπαίδευσης. Με το πέρας των σπουδών μου εργάστηκα ως εκπαιδευτικός σε ειδικά σχολεία και στον Οργανισμό Καταπολέμησης Ναρκωτικών. Παράλληλα, σημαντικό κομμάτι της ζωής μου αποτελεί ο χώρος της εκπαίδευσης και διαβίου μάθησης, έχοντας 15ετή εμπειρία ως Διευθυντής Εκπαίδευσης σε ΙΕΚ και Κέντρα Διαβίου Μάθησης. Έχουμε καλεσμένο στο στούντιο τον κύριο Παντελή Νικολαίδη, σύμβουλο καριέρας. Μας μιλάει για εργασία. Η ζήτηση θα είναι πάρα πολύ μεγάλη στο μέλλον, την επόμενη δεκαετία. Θα μιλήσουμε για τα επαγγέλματά του μέλλοντος. Για δουλειά. Επίσης, ως επικεφαλής Γραφείου Ευρέσεως Εργασίας, τα τελευταία χρόνια κατάφερα να υποστηρίξω σημαντικό αριθμό ανέργων στην επαγγελματική τους ένταξη σε μια ιδιαιτέρως ανταγωνιστική αγορά εργασίας. Συστρατεύομαι με τον Νίκο Ζενέτο, στο πρόσωπο του οποίου διακρίνω όχι απλά έναν ικανό και αποτελεσματικό άνθρωπο, αλλά έναν άνθρωπο που παλεύει με πάθος στα πιστεύω του, διαθέτοντας εργατικότητα, ρεαλισμό και αποφασιστικότητα. Οι κοινωνικές μου ευαισθησίες, η καθημερινή μου επαφή με ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, τους ανέργους, τους νέους, τα ΑΜΕΑ, την τρίτη ηλικία, μου δίνουν τη δύναμη και τη θέληση να προσφέρω στην πόλη που γεννήθηκα, μεγάλωσα και μεγαλώνουν τα παιδιά μου. Το Ήλιο που αγαπάμε.